Δώστε κανονική έκφραση για γλώσσα των συμβολοσυρών στο ABC, οι οποίες έχουν μήκος τουλάχιστον 2 και στις οποίες το τελευταίο σύμβολο από τα δεξιά είναι το σε, το πρώτο τελευταίο δεν είναι το α και η υποσυμβολοσυρά των δύο τελευταίων συμβόλων δεν εμφανίζεται πουθενά αλλού μέσα στη συμβολοσυρά. Πάμε να σκεφτούμε τους περιορισμούς μας. Ιδανικά πρέπει να μπορούμε να γράψουμε 2-3 λέξεις που ανήκουν στη γλώσσα, καθώς και το πιο μικρό πράγμα που ανήκει στη γλώσσα. Μου λέει ότι το τελευταίο σύμβολο από τα δεξιά πρέπει να είναι το σε. Άρα σκέφτομαι και λέω, έχω τη λέξη μου ας πούμε, και πες εδώ πέρα ότι έχω τα δύο τελευταία σύμβολα. Το τελευταίο σύμβολο από τα δεξιά πρέπει να είναι το σε. Το πρώτο τελευταίο δεν μπορεί να είναι το α. Ωραία. Αφού δεν μπορεί να είναι το α, τι μπορεί να είναι? Μπορεί να είναι είτε το σε ή το πρώτο τελευταίο σύμβολο, τι μπορεί να είναι? Μπορεί να είναι το μπ. Δηλαδή, οι πιθανές τελευταίες συλλαβές της λέξης μου είναι το σε και το μπ σε. Ωραία. Έχουμε καλύψει τα πρώτα δύο. Και έχουμε καλύψει και το μήκος τουλάχιστον 2. Γιατί θα βάλουμε κάτι σε συν κάτι μπεσέ. Ωραία. Πάμε για τον τρίτο περιορισμό. Λέει ότι η υποσυμβολοσυρά των δύο τελευταίων συμβόλων δεν πρέπει να εμφανίζεται πουθενά αλλού μέσα στη συμβολοσυρά. Άρα, εγώ απαγορεύεται να κάνω κάτι τέτοιο, να γράψω, ξέρω εγώ, α, b, b, c, α, c, c, a, ας πούμε, c, c. Κάτι τέτοιο απαγορεύεται. Θα πρέπει να φτιάξω κάτι το οποίο δεν περιέχει το CC, δεν περιέχει διαδοχικά C, π.χ. α, b, c, φρενάρισμα του C από το B, α, b, c ας πούμε πάλι, ένα φρενάρισμα του C και μετά όταν έρθει η ώρα να τελειώσει η λέξη θα βάλουμε εδώ πέρα ένα CC. Κάτι τέτοιο ανήκει στη γλώσσα. Άρα από εδώ θέλω πριν την διαδοχική εμφάνιση των CC, έτσι, θέλω να φτιάξω κάτι το οποίο δεν μου παράγει διαδοχικά συν. Αρκετά εύκολο αυτό. Υπάρχει και βιντεάκι στο καναλάκι μας για ακριβώς αυτή την υπόθεση, πώς διαχειρίζουμε το δεν. Η ιστορία λοιπόν είναι ότι όταν έχω απαγόρευση εμφάνισης κάποιας συμβολοσυράς, σκέφτομαι με τις επιτρεπτές συλλαβές. Οι επιτρεπτές συλλαβές εδώ πέρα είναι το A, είναι το B και από εκεί και πέρα μέσα στη λέξη όταν εμφανίζεται το C θα του βάλουμε ένα φρένο, θα του βάλουμε έναν φύλακα δίπλα ώστε να το απαγορέψουμε να κολλήσει με άλλο C. Δηλαδή κάθε εμφάνιση του C συνοδεύεται είτε από α είτε από b. Μπαίνοντας στο αστεράκι μπορείς να πάρεις όσα α θες, όσα b θες και με το που πάρεις C πρέπει οπωσδήποτε να είσαι μέσα στη λέξη αυτό το C να συνοδεύεται είτε από α είτε από b. Και φυσικά ξέρεις σε τι θες να τελειώνουν οι λέξεις σου, άρα θα βάλεις εδώ πέρα ένα CC. Ή το ίδιο θα κάνουμε για το BC. Πώς θα γίνει να μην εμφανιστεί το BC παρά μόνο στο τέλος? Θα έχουμε κάτι του τύπου, ξεκινάς, γράφεις α, C και πες ότι εμφανίζεται ένα B. Μετά το B μπορούν να μπουν όσα B θες, δεν απαγορεύεται εμφάνιση του BB. Του BC απαγορεύεται. Κάτι τέτοιο είναι αποδεκτό. Έλα μου όμως που μπορεί να θες να συνεχίσεις την παραγωγή της λέξης, δηλαδή να βάλεις κάποια B και μετά θες να συνεχίσεις να γράψεις και άλλα πράγματα. Αν θες να γράψεις και άλλα πράγματα μετά τα B, που δεν είναι B, επειδή δεν πρέπει να εμφανιστεί το BC, δεν πρέπει να εμφανιστεί το BC μέσα στη λέξη, θα κάνεις ένα φρενάρισμα στα B από α. Δηλαδή μετά την διαδοχική εμφάνιση των B θα βάλεις ένα α για να φυλάει αυτό το α τα B από το να κολλήσουν με τα C. Και από εκεί και πέρα είναι ελεύθερη λέξη. Είναι ελεύθερη. Τα α και τα c θα είναι ελεύθερα. Με το που εμφανιστεί B πάλι θα του πεις μπορείς να φτιάξεις όσα B σου αρέσουν, αλλά μην βάλεις εδώ πέρα C. Άμα θες να συνεχίσεις την κουβέντα, βάλε ένα α, φρεναρέτα από τα α και συνέχισε με την ίδια λογική και κλείσε σε BC. Άρα πάμε ποιες είναι οι επιτρεπτές συλλαβές. Ελεύθερα τα α, ελεύθερα τα C και κάθε φορά που εμφανίζεται B
του βάζουμε δίπλα ένα β αστεράκι, γιατί μπορούμε να έχουμε όσα διαδοχικά β θέλουμε, αλλά μετά από κάποιο σημείο θα τα φρενάρουμε αυτά από α. Όλα αυτά είναι επιτρεπτές συλλαβές και πριν την εμφάνιση των BC θα μπορούσαμε κάποια στιγμή να έχουμε εμφανίσεις των B που δεν ακολουθούνται από α. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να έχω ασυνόδευτα B όταν δεν θέλω να συνεχίσω τη λέξη. Άρα εδώ πέρα θα του βάλω ένα B αστεράκι για να το επιτρέψω να φτιάξει B ασυνόδευτα που δεν ακολουθούνται από κάποιο α. Και στο τέλος θα του βάλω BC. Δηλαδή κάτι τέτοιο, ας πούμε, μπορεί να μου παράξει την C. Ξεκινάμε, θέλουμε να βάλουμε B, αλλά πες ότι η λέξη θέλουμε να τελειώσει εδώ. Βάζεις όσα B θες. Καταρχάς μπορείς να βάλεις όσα B θες πραγματικά και να κλείσεις σε BC. Πες ότι όμως δεν θες να το κάνεις αυτό το πράγμα. Θες μετά τα B να αρχίσουν να μπουν και άλλα σύμβολα. Κάποια στιγμή πατάς ένα φρενάρισμα από ένα α και μετά αρχίζει πάλι η ιστορία, βάζεις ελεύθερο ό,τι σου αρέσει και μπορεί να βάλεις μερικά B ακόμα, τα οποία τώρα τα θες αφρενάριστα και στο τέλος μετά τα B ακόμα τα οποία τα έχεις πάρει αυτή τη φορά από εδώ να κλείσεις με BC. Παιδιά, αυτή είναι η κανονική έκφραση που έχουμε γράψει εδώ, έτσι, αυτή εδώ είναι. Και τι είναι το σημαντικό εδώ πέρα σαν τρόπο σκέψης, τι κρατάμε, όσο δύσκολη και να είναι η εκφώνηση, ακόμα και αν φαίνεται πολύ δύσκολη εκ πρώτης όψεως, βάλτε κάτω περιπτώσεις, γράψτε λέξεις που ανήκουν στη γλώσσα, αφιερώστε στην αρχή χρόνο για να καταλάβετε σε βάθος τι ανήκει και τι δεν ανήκει στη γλώσσα. Τελευταίο σχόλιο και κλείνουμε. Το πιο μικρό πράγμα ή τα πιο μικρά πράγματα που ανήκουν στη συγκεκριμένη γλώσσα είναι το σκέτο CC και το BC. Παράγονται αυτά από την κανονική έκφραση ή πρέπει μήπως να τα παράξουμε χωριστά? Η απάντηση είναι ότι παράγονται από την κανονική έκφραση. Μια χαρά παράγονται, γιατί μπορείς να μην πεις καθόλου εδώ πέρα στο στεράκι και να πάρεις εσύ, αντίστοιχα να μην πεις καθόλου εδώ και να πάρεις το BC. Άρα έχουμε τελειώσει. Κανονική έκφραση είναι αυτή. Καλή συνέχεια, καλό διάβασμα και για οτιδήποτε χρειαστείτε, τα στοιχεία επικοινωνίας μου θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο.